Έχει πολύ πιο καλή ανάλυση. Τι έχεις? Τι έχεις? Δεν έκανα ρε! Α, γιατί να σύλλεγα αυτό γιατί είναι το όμως. Είναι το μεγαλύτερο τόνο. Γιώργο! Κάτσε λίγο. Φιλάκι, το παιδί εμένα μου κότσε... Λίγο άκρη. Σε καμάει. Έχει μικρά παιδιά εδώ πέρα. Πού τα μικρά παιδιά? Α, για την παραλέ. Μου πέταξε. Είχε λίγο γράμμα. Σταυρό! Τελικός κατηγορίας Super Street No Wall. Στη γραμμή 1. Θα παίξει λίγο. Εντάξει, έφυγε. Μην το πιάνει. Γραμμή 2. Καλή επιτυχία. Θα παίξει τι λες? Δεν ξέρω. Κάτι θα κάνει. Τα λέγε. Θέλεις? Εγώ ναι. Θα παίξει, θα παίξει. Θα παίξει. Πήγα από εκεί μόνο μαλάκα. Πάμε. Σου κλείσε το σπίτι μαλάκα. Τώρα το σπίτι. 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Νικητής, Νίκος Ανασιάδης. Ούτε κοιτάπεδες.